Έχει γίνει ένα βήμα. Στο τέλος ξυρίζουν τον γαμπρό. Θα δούμε τι θα γίνει. Η Τουρκία σίγουρα ποιεί την ανάγκη φιλοτιμία αυτή τη στιγμή, διότι έχει τρία βασικά θέματα. Ενέργεια. Βλέπουμε την τριμερή η οποία έγινε εχθές. Θέλουν να μπουν στα ενεργειακά project της Ανατολικής Μεσογείου. Θέλουν τα F-16, νούμερο 2. Δεν θα έχουν αεροπορία για να κάνουν αυτά τα οποία θέλουν να κάνουν, εάν δεν υπάρξει συμφωνία με τους Αμερικανούς. Λεφτά, χρήματα για μια σοβούσα οικονομία. Νομίζω ότι αν δεν αρχίσουν να τους βγαίνουν αυτά τα οποία θέλουν άμεσα για να μπορέσει να επιβιώσει και ως πολιτική οντότητα η Τουρκία και ως οικονομική, θα αντιμετωπίσουμε τα ίδια προβλήματα. Η Τουρκία έχει συγκεκριμένη πολιτική από το 1923, την επομένη της υπογραφής της Συνθήκης Λοζάνης. Δεν είναι εύκολο να αλλάξουν οι Τούρκοι. Προφανώς το κλίμα αλλάζει. Προφανώς, μάλλον όχι το κλίμα. Η ρητορική μπορεί να αλλάξει, αλλά η ουσία των προβλημάτων μένει. Καλώς έχουμε επικοινωνία. Σωστά και καλά επισημαίνουμε εμείς από εδώ ότι οι Τούρκοι προσπαθούν αυτή τη στιγμή να ρίξουν τους τόνους ενσυνειδήτως, αλλά θα πρέπει να ξέρουμε για ποιο λόγο το γεγονός. Η ελληνική πλευρά θέλει να παρουσιάσει, θέλει να δεν είναι αυτή η οποία έχει τις παράλογες απαιτήσεις απέναντι στους Τούρκους, άρα προφανώς θέλει να δείξει την καλή της θέληση. Η τουρκική πλευρά, λόγω της ανάγκης που έχει, αυτό που είπαμε πριν, θέλει το συντομότερο δυνατό να δείξει και αυτή στους Αμερικανούς, δεν είναι τυχαίο ότι έχουμε το tweet του Αμερικανού πρέσβη, ότι και αυτή θέλει συνενεί στο να βρεθεί κάποια λύση. Μην ξεχνάμε ότι όταν εμείς κάναμε την τριμερή, την ίδια μέρα ο κύριος Ερντογάν έκανε τη συνάντηση με τον κύριο Πούτιν, όπου επί της ουσίας αυτή η συμφωνία που ήρθε είναι μεταξύ Ρωσίας-Τουρκίας για τα σιτηρά της Ρωσίας, όπου θα βγάλει λεφτά η Ρωσία και η Τουρκία στην Αφρική. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι οι Τούρκοι προσπαθούν να εξισορροπήσουν τη βάρκα και οπωσδήποτε να δείξουν ένα βασικό επίπεδο καλής θέλησης προς τους Αμερικανούς και τους Δυτικούς. Επειδή μόλις πριν από λίγους μήνες είχαμε βρεθεί σε ένα δύρη 20ετίας, θα έλεγα, στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, από την γαλάζια πατρίδα, το τουρκολιβικό σύμφωνο, την προσπάθεια εισόδου χιλιάδων μεταναστών το Μάρτιο του 2020, θυμάστε τότε, στον Εύρο, τις 3 επιστολές που έστειλε η Τουρκία προς τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, εγείροντας ζητήματα κυριαρχίας ελληνικών νησιών και συνδέοντάς με την αποστρατιωτικοποίηση. Δεν πιστεύω στα αλήθεια ότι κανείς περίμενε κάτι διαφορετικό. Το κλίμα ήταν θετικό. Θα έλεγα, χωρίς βέβαια να μπορώ να διαβάσω τη γλώσσα του σώματος, ότι τους είδα να είναι πιο εγκάρδιοι πριν από τη συνάντηση από ό,τι ήταν στη συνέντευξη τύπου. Ίσως γιατί αναδείχθηκαν οι διαφορές, οι οποίες αυτή τη στιγμή κακά τα ψέματα είναι χαόδεις. Νομίζω ότι υπάρχει μια προσπάθεια αποκατάστασης των σχέσεων, εν αρχή με την αποκατάσταση των διάβλων επικοινωνίας, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο και κρίσιμο, διότι όταν έχεις απέναντί σου έναν αναθεωρητή και μάλιστα με επιθετικές βλέψεις όπως η Τουρκία, είναι σημαντικό να μπορείς να συνομιλείς μαζί του για να μπορείς να αποσοβήσεις ενδεχόμενα κάποια παρερμηνία ή κάποια παρεξήγηση που μπορεί να οδηγήσει σε κρίση. Όπως έχει συμβεί αρκετές φορές στο παρελθόν. Μπήκε ένας οδικός χάρτης, ο οποίος φαίνεται ότι είχε αποφασιστεί ανάμεσα στους δύο ηγέτες ήδη τον περασμένο Ιούλιο στο Βίλνιους και φαίνεται ότι επιστεγάστηκε σήμερα από τους δύο υπουργούς. Έχει πολιτικές διαβουλεύσεις. Αντιλαμβάνομαι ότι οι πολιτικές διαβουλεύσεις κατά κάποιον τρόπο έρχονται να αντικαταστήσουν, να υποκαταστήσουν τις διερευνητικές επαφές. Υπάρχει ένα κλίμα για την λεγόμενη θετική ατζέντα, που εκεί σε ζητήματα χαμηλής πολιτικής, τουρισμού, φυσικών καταστροφών και άλλων μπορούμε να βρούμε κοινούς παρανομαστές, ακόμα και για την ενέργεια. Το ενδιαφέρον που συγκρατώ είναι μια ατάκα του Φιντάν, ο οποίος βέβαια δεν μίλησε για τουρκική μειονότητα αυτή τη φορά, αλλά για ομοεθνείς. Ας το κρατήσουμε, δεν είναι ουσιαστική η διαφοροποίηση. Δείχνει όμως κάτι, δείχνει μια πρόθεση. Ανάγκη συνεργασίας στο μεταναστευτικό. Και επειδή μέχρι σήμερα εμείς έχουμε γίνει θύμα της προσπάθειας της Τουρκίας να εξασφαλίσει ευρωπαϊκά κεφάλαια, ευρωπαϊκή υποστήριξη για δικούς της λόγους σε σχέση με το μεταναστευτικό ζήτημα, αν προέκυπτε μια συνεργασία σε αυτό το θέμα, γιατί κακά τα ψέματα, οι λαθροδιακινητές δεν μπορούν να λειτουργούν κάτω από τη μύτη μιας χώρας με τα χαρακτηριστικά της Τουρκίας, θα ήταν ένα πολύ θετικό. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Διάβαζα σήμερα δηλώσεις του Ερντογάν, ο οποίος επέστρεφε από το Σότσι, όπου είπε ότι αναγνωρίζει και δεν αμφισβητεί η Τουρκία την εδαφική ακεραιότητα της Συρίας και του Ιράκ, για διαφορετικούς λόγους. Θα ήθελα να ακούσω μια αντίστοιχη δήλωση, όσο προφανής και αν φαίνεται, που δεν είναι καθόλου, από τον Ερντογάν ή από τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών και για την περίπτωση της Ελλάδας.